Αισθάνομαι ότι γίνονται βήματα προς τα μπρος, γίνονται βήματα όμως και προς τα πίσω. Καταρχήν το πιο μεγάλο βήμα προς τα πίσω είναι ότι η πόλη έχει όλο και περισσότερα αυτοκίνητα, η πόλη έχει ανθρώπους που δεν σέβονται τους κανόνες όλο και πιο πολύ, η πόλη απλώνεται και επομένως εξαρτά τους κατοίκους της στο αυτοκίνητο και επομένως δημιουργούνται συνθήκες στο επίπεδο της κουλτούρας, στο επίπεδο του πολιτισμού και στο επίπεδο της υποδομής, οι οποίες είναι αρνητικές. Από την άλλη μεριά, θετικό είναι ότι πια υπάρχουν όλο και περισσότεροι ποδηλάτες, οι οποίοι είναι βέβαια τολμηροί, γιατί οι συνθήκες δεν είναι και τόσο φιλικές. Θετικό είναι ότι αυτοί οι ποδηλάτες είναι πολύ δραστήριοι, πολύ κεφάτοι και επομένως οργανώνουν πράγματα. Έχουν χάρη στο ίντερνετ μια πολύ πολύ καλή επικοινωνία και επομένως και οργάνωση. Και αυτή η δύναμή τους τελικά έχει καταφέρει να πείσει και τους δημάρχους και τους υπουργούς και τον πρωθυπουργό ότι πρέπει να γίνουν πράγματα για το ποδήλατο. Βεβαίως, τα πράγματα για το ποδήλατο δεν είναι για το ποδήλατο. Το ποδήλατο είναι κομμάτι μιας σοβαρής πολιτικής για την πόλη. Έτσι, δηλαδή δεν είναι δυνατόν κάποιος να υποστηρίζει ότι έχει σαν όραμα να φτιάξει την πόλη πιο ανθρώπινη, μας μιλάνε για αναπλάσεις κλπ. Και να ξεχνάει το ποδήλατο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αν φτιάξεις λιγάκι χώρο για τον πεζό, θα φτιάξεις, προκύπτει και ο ποδηλάτης. Ή και ανάποδα, όταν φτιάξεις κάτι για τον ποδηλάτη, θα προκύψουν και οι πεζοί. Επομένως λοιπόν, το ποδήλατο είναι συνδεδεμένο με τις πολιτικές που θέλουν να κάνουν τις πόλεις μας πιο ανθρώπινες. Και πια μπορούμε να πούμε ότι το ποδήλατο το ξέρουν, δεν το υποτιμούν και δεν σημαίνει ότι βεβαίως το εντάσσουν πάντα στους σχεδιασμούς τους, αλλά το λαμβάνουν υπόψη τους, ή τουλάχιστον όταν υπάρχουν και εκείνοι που το φωνάζουν, τους ακούνε. Δεν μπορούν να το αγνοήσουν. Δεν μπορούν να το αγνοήσουν πια, το ξέρουν. Το ξέρουν γιατί στο κάτω-κάτω της αφής ξέρουν τι γίνεται και στην Ευρώπη. Έτσι. Ξέρουν τι γίνεται, δηλαδή τα τελευταία χρόνια στην Ευρώπη είδαμε ότι έχουν γίνει κοσμογονικές αλλαγές. Εκεί πόλεις μεγάλες, οι οποίες δεν είχαν ποδηλάτες καθόλου, καταφέραν μέσα σε 5-6 χρόνια, επειδή εκεί ασκήθηκαν πολιτικές αποφασιστικές από δημάρχους, οι οποίοι είπανε θα βάλω ποδήλατο στην πόλη μου, θα την κάνω πόλη του ποδηλάτου, το κάνανε. Θέλω να πω, αυτό είναι αισιόδοξο. Αυτό είναι αισιόδοξο και μας έρχεται σαν μήνυμα από απ' έξω, όχι από εδώ. Το αισιόδοξο είναι ότι μπορείς να αλλάξεις την πόλη σου μέσα σε λίγα χρόνια. Μας λέγατε και για ένα φιλόδοξο σχέδιο, ένα ποδηλατόδρομο που θα ξεκινά από το κέντρο και θα καταλήγει στο Φάληρο. Συγχρόνως, βεβαίως, εμείς ως Πολυτεχνείο εδώ έχουμε ετοιμάσει τα σχέδια σε επίπεδο εφαρμογής πια, δηλαδή είναι έτοιμα να δοθούν στον εργολάβο για τον ποδηλατόδρομο Κηφισιά Φάληρο, το ένα του τμήμα, το νότιο, από το κέντρο μέχρι το Φάληρο. Αυτό είναι το πρώτο που θα πάει να κατασκευαστεί και βεβαίως θα απευθύνεται τόσο στους επισκέπτες, στους τουρίστες, αλλά και σε κατοίκους οι οποίοι κατοικούν στη ζώνη που θα διέρχεται αυτή η διαδρομή. Και καταλαβαίνετε ότι είναι σημαντικό γιατί ενισχύει έτσι η διαδρομή αυτή, όταν υλοποιηθεί θα ενισχύσει και το Φαλυρικό όρμο και όλα όσα πάνε να γίνουν εκεί, αλλά θα ενισχύσει και το κέντρο της Αθήνας, δηλαδή θα είναι οι δύο καταλήξεις μιας ποιοτικής διαδρομής, η οποία θα τις φέρει πιο κοντά. Έτσι λοιπόν θα είναι μια ωραία πρόταση. Θα κάνει και πιο ελκυστική στους ξένους. Θα είναι μια ωραία πρόταση προς τους τουρίστες. Και η οποία πατάει πάνω στην ιστορία της Αθήνας. Το κέντρο είναι η ιστορία της Αθήνας. Πατάει επίσης στο φυσικό περιβάλλον της Αθήνας, γιατί η διαδρομή είναι πάνω στον παρόχθιο του Ηλισσού. Τώρα που το λέμε αυτό, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι καταθέσαμε σαν Πολυτεχνείο, όπως μας ζητήθηκε εξάλλου, μία πρόταση σε συνεργασία με ποδηλάτες της Αθήνας, μία πρόταση για ένα μητροπολιτικό δίκτυο ποδηλατοδρόμων που θα διατρέχουν την Αθήνα, πολύ μεγάλου μήκους, θα διατρέχουν ουσιαστικά όλο το λεκανοπέδιο και αυτό το δίκτυο
περίπου είναι 230 χιλιόμετρων, είναι πολύ μεγάλο, θα μπει στο ρυθμιστικό, θα γίνει νόμος του κράτους, εφόσον φυσικά από τη διαβούλευση δεν υπάρξουν κάποιες σοβαρές αλλαγές. Αυτό είναι ενδιαφέρον, γιατί όταν το καταθέσαμε στο Υπουργείο, μας προτείναν να προσθέσουμε και 3 ακόμα προορισμούς που είναι έξω από το λεκανοπαίδιο, αλλά σημαίνουν πάρα πολλά για την ταυτότητα της Αθήνας. Αυτοί οι 3 προορισμοί είναι η Ελευσίνα, ο Μαραθώνας και το Σούνιο. Δηλαδή, με άλλα λόγια, 3 σύμβολα της ιστορίας της Αθήνας, τα οποία για να μπορέσουν να ξαναυπάρξουν μέσα σε μια Αθήνα έτσι όπως την ξέρουμε, το εργαλείο ποδήλατο φάνηκε ότι είναι ισχυρό. Οπότε το ποδήλατο θα αναδείξει την τοπογραφία της Αθήνας. Ακριβώς. Δηλαδή βλέπετε ότι του φορτώνουμε πολλές ευθύνες, αλλά δικαιολογημένα το ποδήλατο, επειδή είναι ο άνθρωπος, είναι η παρουσία του ανθρώπου, είναι η ευαισθησία απέναντι στο χώρο, απέναντι στους άλλους, απέναντι στον πλανήτη, είναι ευαισθησία απέναντι στο περιβάλλον γενικότερα. Λοιπόν, το ποδήλατο αναλαμβάνει να ξυπνήσει την ιστορία μας. Πολύ ωραία. Για τους ταχυδρόμους. Για τους ταχυδρόμους, κοιτάξτε, θα έλεγα να ξεκινήσει κανείς ρωτώντας, ζητώντας εθελοντές. Οι ταχυδρόμοι είναι στο δρόμο. Προφανώς το κέρδος θα ήταν μεγάλο για αυτούς, καταρχήν, αν ο δρόμος ήταν διαφορετικός από αυτή την κόλαση που είναι σήμερα. Έχουν κάθε λόγο να διεκδικούν να γίνει η πόλη καλύτερη. Υπ' αυτή την έννοια, να αποδεχτούν μια τέτοια προοπτική του πώς και αυτοί μπορούν να συμβάλλουν μέσα από την παρουσία τους στο να γίνει η πόλη καλύτερη, τότε θα καταλάβουν ότι παίρνοντας ποδήλατο αυτό το προωθούν. Επομένως, λοιπόν, νομίζω ότι εφόσον υπάρξει μια καλή επικοινωνία μαζί τους και μια ευαισθητοποίηση, θα υπάρξουν ταχυδρόμοι οι οποίοι θα δεχτούν να είναι εθελοντές και βεβαίως να είναι οι πρωτοπόροι, γιατί περιμένουμε αύριο σιγά σιγά όλοι οι ταχυδρόμοι, όπως και συμβαίνει αυτό στις ευρωπαϊκές πόλεις, όλοι οι ταχυδρόμοι να είναι πάνω στο ποδήλατό τους. Εξάλλου υπάρχει και μια εταιρεία η οποία κάνει ταχυμεταφορές και χρησιμοποιεί μόνο ποδήλατο. Οι νέοι άνθρωποι που είναι οι πιο ελεύθεροι και σε σχέση με τις τριβές που έχουμε εμείς πια φορτωθεί ως μεγαλύτεροι, αυτοί οι πιο νέοι έχουν καθαρό μυαλό και μπορούν να καταλάβουν κάποιες αξίες, τις έχουν ίσως και στα γονίδια τους, που εμείς οι μεγαλύτεροι τις χάσαμε. Παραδείγματος χάρη, η αξία της πόλης, η αξία του να έχεις δεχτεί να είσαι μέσα σε έναν συλλογικό χώρο μαζί με άλλους και να στερείς ενδεχομένως ελευθερίες εντός εισαγωγικών που έχει εκείνος εκεί που είναι μέσα στο δάσος με τη μονοκατοικία του ή μέσα στο αυτοκίνητό του με σηκωμένα τα τζάμια για να μην έχει επαφή με το περιβάλλον. Στερείς ελευθερίες όταν είσαι μέσα στο λεωφορείο, ας πούμε, έχεις υποχρεώνεσαι να περιμένεις τη στάση, να μπεις μαζί με άλλους, αλλά αυτές οι δυσκολίες μήπως τελικά είναι η γοητεία της πόλης. Μήπως είναι η γοητεία του να ζήσουμε όλοι μαζί με όλα τα προβλήματα που μπορεί να έχει αυτό, αλλά όντας μαζί τότε έχουμε τα κέρδη ότι κάνουμε πράγματα μαζί και κάτι που δεν θα το βρει αυτός που έχει απομονωθεί στη μονοκατοικία του στα προάστια. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα, πώς θα συζητήσουμε με τους νέους και θα τους μιλήσουμε ίσως και για την πόλη που εγώ που είμαι μεγαλύτερος έζησα, που εκείνη η πόλη τότε με έπιθε ότι ήταν ένας συλλογικός χώρος, ότι ήταν το σαλόνι, ο δρόμος, ότι ήταν το σαλόνι της πόλης που βγαίναμε όλοι εκεί, γιατί δεν είχε νόημα να καθόμαστε μέσα στα δωμάτια μας. Εκεί ήταν που βρισκόμαστε. Αυτό τώρα το παιδί δεν το παίρνει αυτό το μήνυμα ότι βγαίνει στο δρόμο για να βρεθεί με τους φίλους του. Αυτό δεν υπάρχει πια και είναι τραγικό. Ούτε καν τολμάει να πάει με τα πόδια στο σχολείο του. Όλο και περισσότερα παιδιά τα πάμε πια με το γιοταχή μας για να μην του συμβεί κάτι στον δρόμο. Δηλαδή, με άλλα λόγια, υπάρχει και μία έκπτωση στο επίπεδο της πνευματικής
ανάπτυξης των παιδιών. Γιατί βεβαίως στον δρόμο είναι που μαθαίνεις. Στον δρόμο είναι που μαθαίνεις την πόλη σου. Τι πάει να πει ο Κυριώργος, ο Μπακάλης, ο Μανάβης, αυτά στον δρόμο τα μαθαίνεις. Παίζοντας στον δρόμο μαθαίνεις τους γείτονες και επομένως τους γνωρίζεις. Σας προσκαλούν στα σχολεία να μιλήσετε για την πόλη? Ναι. Έχω έτσι την χαρά καθηγητές γυμνασίων, σχολείων να με προσκαλούν. Τις προάλλες είχα πάει στην Κατερίνη, όπου εκεί οργανώθηκε από καθηγητές μια μεγάλη εκδήλωση και ήρθαν πάρα πολλά σχολεία. Και πραγματικά εκεί αλλάζουν τα λόγια μου, θέλω να πω, χρησιμοποιώ λέξεις πολύ πιο απλές, αλλά που νομίζω είναι απόλυτα κατανοητές από τα παιδιά και τα παιδιά είναι εξαιρετικά ευαίσθητα σε ό,τι λέγεται και τους μιλάω για την πόλη τους. Τους μιλάω για το πόσο σημαντικό είναι να την αγαπήσουν, να νιώσουν ότι τα αφορά η πόλη τους. Πώς μπορεί να μπει η πολεοδομία λίγο στα σχολεία? Τόσα μαθήματα έχουν μπει, δεν έχει λίγο χώρο? Δεν είναι ότι λείπει ο χρόνος. Ναι. Το πρόβλημα είναι ότι δεν το αντιλαμβανόμαστε σαν αντικείμενο. Τι είναι η πόλη? Αυτό που εισπράττει ο νέος σήμερα είναι ότι η πόλη είναι ένας τόπος που έτυχε να βρεθούμε εκεί, γιατί έχουμε δίπλα μας διάφορες δραστηριότητες που μας βολεύουν. Έχουμε το μπακάλικο, έχουμε το σούπερ μάρκετ, έχουμε το νοσοκομείο, το σχολείο, το άλλο και έχουμε και δουλειές. Έχει ο μπαμπάς και η μαμά δουλειά. Αλλά δεν καταλαβαίνουν το πόσο σημαντικές είναι και οι άλλες παράμετροι που συνοδεύουν την πόλη και που είναι ακριβώς αυτό, το ότι είμαστε όλοι μαζί. Ωραία, δεν το αντιλαμβάνονται τα παιδιά και δικαιολογημένα, αλλά οι προϊστάμενοι του Υπουργείου ίσως. Όχι, δεν το αντιλαμβάνονται ούτε αυτοί. Εξάλλου, τι έκανε, όλες οι μεγαλύτερες γενιές, επί έναν αιώνα ουσιαστικά, όλος ο 20ος αιώνας δεν ήταν ένας αιώνας οικοδόμησης της πόλης, ήταν ένας αιώνας κατεδάφισης της πόλης. Οι συμπεριφορές ήταν φυγής. Να φύγω από το κέντρο, να φύγω από την πυκνοκατοικημένη πόλη που ήταν η παραδοσιακή πόλη και να φτιάξω τη μονοκατοικία μου πιο έξω. Και βεβαίως αυτό μπορούσα να το κάνω γιατί πια είχα το αυτοκίνητο, το οποίο και αυτό είναι μια εξαιρετικά ατομικιστική συμπεριφορά, που μου επιτρέπει να πάω και να χτίσω όπου να είναι γιατί μπορώ να φτάσω εκεί. Ήταν ένας αιώνας διάλυσης της πόλης. Αυτό είναι το τραγικό, ή τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα, αλλά και γενικότερα. Οι πόλεις εξεράγησαν σε όλο τον κόσμο και αυτή τη στιγμή το μεγάλο δράμα παίζεται στον τρίτο κόσμο, στις αναπτυσσόμενες χώρες, όπου εκεί έχουν και μια τεράστια αύξηση πληθυσμού και βεβαίως πόλεις που απλώνονται με ταχύτατους ρυθμούς και βεβαίως πολύ δύσκολα τα προβλήματα που επικρατούν εκεί μπορούν να κάνουν τον κόσμο τους να νιώθει δεμένος με τον τόπο, γιατί είναι ένας τόπος ο οποίος είναι συνεχώς μεταβαλλόμενος. Και αυτό ισχύει και εδώ, έτσι. Ποιος Αθηναίος μπορεί να πει ότι ξέρει την Αθήνα? Ποιος Αθηναίος μπορεί να πει ότι παρακολουθεί μπορεί να παρακολουθήσει την εξέλιξη της Αθήνας? Το μήνυμα που παίρνουμε είναι ότι μένουμε σε κονσερβοκούτια, μένουμε σε προϊόντα του εμπορίου, όλα ίδια είναι εξάλλου, όλες οι πολυκατοικίες είναι ίδιες, τα διαμερίσματα είναι ίδια, επομένως τι ψάχνουμε για κάτι βαθύτερο σε όλα αυτά? Κουτάκια είναι. Και δεν έχουν κάποιο λόγο για να σε συνδεθείς συναισθηματικά μαζί τους. Και αφού δεν συνδέεσαι με το αντικείμενο, δεν συνδέεσαι και με τους ανθρώπους που είναι μέσα τους, γιατί και αυτοί τείνουν και αυτοί να γίνουν αντικείμενα, διότι ακόμα και το μετρό το αποδεικνύει, έτσι, το χειροκροτούμε, διότι ως αντικείμενα, ως μάζες, με τυφλές μεταφερόμαστε και το θέλουμε, γιατί μεταφερόμαστε με το πιο γρήγορο τρόπο, απομακρυσμένοι από την πόλη όμως, απομακρυνόμενοι από την πόλη. Και αυτό το τραγικό, πλέον δείχνουμε ότι μας αρέσουν λύσεις που άλλες κοινωνίες θα τις απέρριπταν να συζητηθεί, διότι δεν έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό και με την ποιότητα της καθημερινότητας. Όλη η συζήτηση αν θα βάλουμε τραμ στην Αθήνα ή αν θα βάλουμε μετρό, στην πραγματικότητα εξαφανίστηκε ταχύτατα, διότι το μετρό
εμφανίστηκε ότι είναι οι πιο γρήγοροι και αυτό τους ένοιαζε. Αρνείται όμως την πόλη το μετρό. Την αρνείται διότι δεν ασχολείται με την πόλη, είναι από κάτω. Αντίθετα το τραμ έχει να συγκρουστεί με την πόλη, με το πρόβλημα και να το φτιάξει. Να ανακατευθύνει. Οπότε, στα συμπέρασμα, προηγείται η καλλιέργεια μιας αστικής συνείδησης και μετά οι όποιες διεκδικήσεις για αναπλάσεις και διαμορφώσεις. Θα έλεγα ότι αυτά τα πράγματα πρέπει να γίνονται μαζί, έτσι, να γίνονται παράλληλα, δηλαδή πρέπει να μιλήσουμε στα παιδιά για την πόλη τους και συγχρόνως να τους δείξουμε τι πάει να πει φροντίζω την πόλη. Να τους δείξουμε ότι ρίχνουμε κάποια λεφτά για να φτιάξουμε την πλατεία καλύτερη, για να απελευθερώσουμε το πεζοδρόμιο από τα αυτοκίνητα που είναι παρκαρισμένα πάνω, για να φτιάξουμε ένα ποδηλατόδρομο, για να δώσουμε λίγο χρώμα στην πόλη. Αυτά πρέπει να γίνονται παράλληλα για να καταλάβουν αυτή τη σχέση της ποιότητας της ζωής μας, της ποιότητας της ψυχολογίας μας με το χώρο. Γιατί αυτά είναι συνδεδεμένα. Το τελικό ζητούμενο, για να κλείσουμε έτσι, το τελικό ζητούμενο ποιο είναι? Να τη βρίσκουμε, να είμαστε πιο χαμογελαστοί, πιο ερωτευμένοι, πιο ευδιάθετοι, πιο υγιείς. Έτσι. Αυτό είναι το ζητούμενο, αυτό είναι η πόλη. Και υποτίθεται ότι είσαι υγιής ψυχολογικά όταν δεν είσαι μόνος σου, αλλά όταν είσαι με άλλους. Έτσι δεν είναι? Αλλιώτικα είσαι για τον ψυχίατρο. Λοιπόν, επομένως, αν θέλουμε να είμαστε υγιείς, η πόλη είναι ο τόπος μας. Κύριε Βλαστέ, ευχαριστούμε για τα χρήσιμα πράγματα που μας είπατε και ας πιστέψουμε σε μια καλύτερη Αθήνα που θα έρθει σύντομα. Θα έρθει σύντομα, από εμάς εξαρτάται. Πάντως το παράδειγμα της Ευρωπαϊκής Πόλης πράγματι μας δείχνει ότι μπορείς να αλλάξεις τα πράγματα μέσα σε λίγα χρόνια αρκεί να το θελήσεις. Εγώ αυτό που λέω στους φοιτητές μου είναι, κοιτάξτε να δείτε, τίποτα δεν είναι δεδομένο. Τίποτα. Όλα μπορούν να ανατραπούν, όλα μπορεί να γίνουν αλλιώτικα και πολύ γρήγορα.